Ο όμιλος Αϊφαντή, συνεχίζοντας δυναμικά την ανωδική του πορεία στον χώρο του κρέατος, συμμετείχε στην έκθεση Food Expo 2015, η οποία πραγματοποιήθηκε από 14 έως 16 Μαρτίου στο εκθεσιακό κέντρο Metropolitan Expo στο αεροδρόμιο Αθηνών Ελευθέριος Βενιζέλος. Στο περίπτερο του ομίλου, οι επισκέπτες είχαν τη δυνατότητα να δοκιμάσουν τη μεγάλη ποικιλία των βραβευμένων, εκλεκτών και καινοτόμων προϊόντων της εταιρείας του ομίλου. Η έκθεση γνώρισε τεράστια επιτυχία και έθεσε τις βάσεις για να αποτελέσει τη μεγάλη διεθνή περιφερειακή έκθεση της Νοτιοανατολικής Ευρώπης στον κλάδο των τροφίμων και των ποτών, με εκθεσιακή επιφάνεια 25.000 τετραγωνικών μέτρων, με 500 Έλληνες και 100 ξένους εκθέτες, κατάφερε να προσελκύσει περισσότερους από 35.000 επαγγελματίες επισκέπτες από την ελληνική και την διεθνή αγορά, σημειώνοντας 40% αύξηση της επισκεψιμότητας σε σχέση με πέρυσι. Πλήρη σε όλους τους τομείς και με μια σειρά καινοτόμων δράσεων και παράλληλων εκδηλώσεων, κράτησε αμύωτο από την πρώτη έως και την τελευταία ημέρα των ενδιαφέρον όλων των επαγγελματιών επισκεπτών από τους κλάδους της οργανωμένης λιανικής, του χονδρεμπορίου, των ξενοδοχείων και της μαζικής εστίασης, οι οποίοι με την ισχυρή παρουσία τους ανέδειξαν την έκθεση σε κομβικό σημείο εμπορικών συναντήσεων στην νότια πύλη της Ευρώπης. Το περίπτερο του ομίλου Αϊφαντή είχε μεγάλη επισκεψιμότητα τόσο από Έλληνες όσο και από ξένους επαγγελματίες, δίνοντας την δυνατότητα στον όμιλο να παρουσιάσει τα νέα του προϊόντα. Πήραμε την απόφαση να συμμετέχουμε σε αυτή τη διεθνή έκθεση τροφίμων και ποτών με σκοπό να δείξουμε τα νέα μας προϊόντα, να αυξήσουμε το πελατολόγιό μας και να μας μάθει ο πολύς κόσμος.